Λοιπόν, ακούστε τι λέει. Αυτό το κουπλέ το έγραψα ένα βράδυ σιρωμένος και γυρνούσα από το κέντρο για να πάω στην Καλαμαριά στο σπίτι μου και δεν είχα λεφτά ούτε για λεωφορείο. Λεωφορεία δεν είχε βασικά τα 6 το πρωί και το 78 ακόμα δεν υπήρχε. Λοιπόν, και λεφτά και ταξί δεν είχα να γυρίσω στο σπίτι μου και πήγα με τα πόδια, το κάνω συχνά. Εκείνο το βράδυ έτυχε να έχω μαζί μου και ένα στυλό και ένα χαρτί και έγραψα αυτό το κουπλέ. Λοιπόν, ακούστε τι λέει. Λέει. Δεν παίζει σάλια με στεγνός από καφρά, αδερφέ. Ποτέ δεν είδα τα μεγάλα σαλόνια, τα κυριλέ. Όχι παιδί από Σαλόνικο, πρίτης από Σαλόνικα. Ξέρεις τώρα, κανόνικα και βρώμικα και μόνιμα με κόλλημα. Να σκάω με ραπ κατοίκον τηλεφώνημα. Καλησπέρα σας, ποιο είναι το καμημένο σας πρόβλημα? Που εγώ βρήκα ένα νόημα στη ζωή μου, η μουσική μου, τα τσακάλια μου, πώς να στο πω η δική μου. Δείξε μου το φίλο σου για να σου πω ποιος είσαι, είσαι ή μίμησε. Πείσε τον εαυτό σου και ζήσε το σήμερα. Και φτάνει το ξημέρωμα, μια καινούργια αρχή ή ένα μεγάλο ξενέρωμα με περιμένει. Κι αυτό μου της πάει γαμώτο, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Θα το βρούμε τον τρόπο, μα ξημερώνει. Ζαλίζομαι από ύπνο, έχω ανάγκη. Ιστερόγραφα από τον Άκη, θα με βρείτε στο μπαγκάκι. Πάμε, πάμε!